Καλησπέρα, λέγομαι Γιώργος Αντωνόπουλος, είμαι Έλληνας και είμαι μεταπτυχιακός φοιτητής στο τμήμα Διεθνών Σχέσεων και Στρατηγικών Σπουδών του Παντίου Πανεπιστημίου Κοινωνικών και Πολιτικών Επιστημών στην Αθήνα. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που μου δόθηκε η ευκαιρία να ταξιδέψω στα Σκόπια της Βόρειας Μακεδονίας προκειμένου να συμμετάσχω στο International Balkan Summer School. Όχι μόνο για το υψηλό ακαδημαϊκό επίπεδο το οποίο προσφέρει αυτό το συνέδριο και για το επίπεδο των συναδέλφων που βρέθηκαν από εδώ, αλλά κυρίως για το γεγονός ότι επειδή προέρχονταν από διαφορετικές χώρες, μπορούσαμε να συζητήσουμε τα επίγοντα ζητήματα της περιοχής από διαφορετικές οπτικές γωνίες και έτσι να βρούμε τις διαφορές μας, να βρούμε τα κοινά σημεία σύμπτυξης και έτσι να καταλάβουμε προς τα πού μπορούμε να προχωρήσουμε και να συνεργαστούμε για το μέλλον της περιοχής. Έτσι, προτείνω σε όλους, αν έχουν την ευκαιρία, να το κάνουν, να ταξιδέψουν στο Σκόπια, να συμμετάσχουν στο International Balkan Summer School και το μόνο σίγουρο είναι ότι θα κερδίσουν από αυτή τη διαδικασία καινούριους φίλους, περισσότερες γνώσεις και μια καλύτερη κατανόηση του περιβάλλοντος των Βαλκανίων.